Ριζάλευρο. Γιατί δεν βγαίνει ποτέ από τη διατροφή μου. Το ριζάλευρο είναι ένας εύπεπτος υδατάνθρακας υψηλού γλυκαιμικού δείκτη. Αυτό μπορεί να βοηθήσει έτσι ώστε η γλυκόζη που έχουμε στο αίμα κατά τη διάρκεια της προπόνησης να γίνει άμεσα διαθέσιμη από τους μυς. Άρα, καταναλώνοντας λίγο ριζάλευρο πριν την προπόνηση, σας εγγυούμε σίγουρα προπονήσεις με πάρα πολύ ένταση και πάρα πολύ δύναμη. Μετά την προπόνηση, ο οργανισμός μας αρχίζει να μπαίνει στην καταβολική διαδικασία. Αυτό σημαίνει το ότι είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ανεφοδιασμός με γλυκογόνο. Άρα, χρησιμοποιώντας ριζάλευρο μετά την προπόνηση μαζί με μια πρωτεΐνη ταχείας πέψης, με αυτόν τον τρόπο ενισχύουμε την προώθηση των αμινοξέων στους μυς και κατ' επέκταση την πρωτεϊνοσύνθεση. Παιδιά, το ριζάλευρο είναι πεντανόστιμο και πανεύκολο να το φτιάξεις. Μπορείς να το βάλεις είτε μέσα σε ζεστό νερό και να το κάνεις κρέμα. Εγώ προσωπικά το βάζω απλά σε ένα σέικερ μαζί με την πρωτεΐνη μου και το κάνω ρόφημα και είναι φανταστικό. Μπορείς να το βρεις σε άπειρες γεύσεις, πραγματικά, και όλες χωρίς ζάχαρη και καθόλου λιπαρά. Σας προτείνω το συγκεκριμένο ριζάλευρο που έχω εδώ πέρα στην περιγραφή, στο σύνδεσμο. Μπείτε, βάλτε κωδικό BIKOS και παίρνετε αυτόματα 10% έκπτωση. Είναι πραγματικά εξαιρετικό, εγώ το χρησιμοποιώ τον τελευταίο χρόνο και δεν το αλλάζω με τίποτα.